Κοντά μας λοιπόν ο προπονητής ΕΘΑ, ο κύριος Μικονιάτης, από τον οποίο, όπως έχω αναφέρει πριν από λίγα δευτερόλεπτα, θα μας δώσει την δική του τοποθέτηση για την προσπάθεια που έκανε απόψε η ομάδα του. Κύριε Μικονιάτη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Θέλω να δώσω χαρακτήρα καταρχήν στην ομάδα του Κεραυνού και στον coach Λιβαδιώτη. Σαφώς παίζαμε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι με μια εξαιρετική ομάδα με σαφώς ξεκάθαρες κατευθύνσεις άμυνα, επίθεση και ότι ψάχνουμε στο γήπεδο. Τα μεγέθη ήταν τελείως διαφορετικά. Προσπαθήσαμε να είμαστε μέσα στο παιχνίδι όσο μπορούμε. Αυτό ήταν ο σκοπός μας και στο τέλος ότι μπορούμε να αρπάξουμε το παιχνίδι. Περιμέναμε την πίεση της ομάδας του Κεραυνού ότι θα είναι ειδικά πάνω στη θέση του point guard, ότι θα ήταν έξω θανητική. Πραγματικά είχαμε δουλέψει γι' αυτό. Βοήθησε κάποια πράγματα στο να μείνουμε στο παιχνίδι, αλλά πραγματικά η ποιότητα της άλλης ομάδας, η οποία είναι αναγνωρίσιμη, δεν μας επέτρεψε να διεκδικήσουμε κάτι παραπάνω. Θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν όλους μου τους παίκτες, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Για μας ήταν ο δεύτερος στόχος όσον αφορά το κύπελο. Ο πρώτος ήταν να σωθεί η ομάδα και να μείνει στην κατηγορία. Πραγματικά στο τελευταίο μήνα τα παιδιά κάνανε μια τεράστια προσπάθεια και φέραμε τα αποτελέσματα που θέλαμε για να σώσουμε την ομάδα και να είναι η ομάδα του χρόνου και στην επόμενη χρονιά στο πρωτάθλημα. Δεύτερος στόχος της ομάδας ήταν το κύπελο. Είχαμε την ατυχία να κληρωθούμε απέναντι σε μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα σαν τον Κεραυνό. Αυτό αυτομάτως σημαίνει ότι για μας είχαμε λίγες πιθανότητες να διεκδικήσουμε αυτό το παιχνίδι. Μπήκαμε με όσες δυνάμεις είχαμε για να το διεκδικήσουμε, κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Πιστεύω ότι παίξαμε καλά για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Άλλη μια φορά να ευχαριστήσω τα παιδιά. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, γιατί είμαι και πρώτη χρονιά που δουλεύω στην Κύπρο. Ευχαριστώ το κλαμπ που με έφερε να δουλέψω στην Κύπρο και εύχομαι ό,τι καλύτερο από θέμα υγείας σε όλο τον κόσμο, στην ομάδα και στους παίκτες. Μάλιστα, ήδη μου έχετε καλύψει κάποια ερωτήματα από αυτά που είχα υπόψη μου για να σας κάνω. Ωστόσο, θα σας ρωτήσω κάτι ακόμα όσον αφορά το αγωνιστικό. Δεδομένη της δυναμικής του Κεραυνού, που σίγουρα είναι μια ομάδα που έχει περισσότερες λύσεις, περισσότερο βάθος από την δική σας. Εγώ αυτό που είχα διακρίνει είναι ότι ήσασταν αναγκασμένος να πάρετε και κάποια ρίσκα. Δηλαδή τα περιφερειακά σουτ, αυτά που μπήκανε προς το τέλος της τρίτης περιόδου και στην αρχή της τέταρτης, που το πλην 12 πήγε σε μηδαμινή βάση, το σκόρ είχε πάει στο 61-61. Ωστόσο, εξακολουθήσατε να παίρνετε κάποια μακρινά σουτ για την ομάδα σας και αυτό το θεωρώ σαν ένα ρίσκο, αλλά ήταν κατά τη δική μου πρέπει να δώσει, κάτι πρέπει να πάρεις. Ναι. Μέχρι εκείνο το σημείο παίζαμε πάρα πολύ καλά. Ο Κεραυνός είναι μια ομάδα που σουτάρει με πάρα πολύ καλά ποσοστά το θέμα από το 3 πόντους. Αλλά είχαμε και τεράστιο πρόβλημα όσον αφορά σε κάποια κομμάτια με στη ρακέτα, όπως ήταν στη θέση 4, που είχαμε ένα τεράστιο πρόβλημα, που σημαίνει ότι πρέπει να πάρουμε κάποια απόφαση. Νομίζω ότι δεν σουτάρε όσο καλά σουτάρει σχεδόν η ομάδα του Κεραυνού. Στο προηγούμενο παιχνίδι είχε σουτάρει κοντά στα 40-40, πάνω από 45%. Έπρεπε να πάρουμε κάποια ρίσκα. Έτσι είναι, παίρνει το ρίσκο, άλλο δεν σου βγαίνει, άλλο δεν σου βγαίνει. Εμείς έχουμε λίγες εναλλακτικές, δεν έχουμε πολλά πράγματα να βάλουμε στο γήπεδο. Δεν είμαστε η ποιότητα της ομάδας του Κεραυνού που έχει πολλά πράγματα να κάνει στο γήπεδο, να προσπαθήσει να αλλάξει αν κάτι δεν της πάει, να ψάξει κάτι άλλο, να προσπαθήσει να ανακατέψει που λέμε την τράπουλα. Εμείς δεν έχουμε τέτοιες δυνατότητες με το μικρό και φτωχό ρόστερ που έχουμε. Νομίζω ότι ανταποκριθήκαμε καλά. Αν σουτάραμε κι εμείς λίγο καλύτερα όσον αφορά την επίθεση, συγκεκριμένα παιδιά που για μας βοηθάνε, όπως ήταν ο Ρόουτς, που σήμερα δεν σούταρε όσο καλά θα θέλαμε. Εξυπόντως σκοράρει όλους και όλους. Βέβαια, αυτό είναι και απορία της καλής άμυνας της άλλης ομάδας. Γιατί, όπως σας είπα πριν, έχουμε συγκεκριμένα πράγματα να βάλουμε στο γήπεδο. Αν λοιπόν και εκεί είχαμε κάποια καλύτερα σουτ, νομίζω ότι μπορεί να ήταν και διαφορετικό το παιχνίδι. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Μικονιάτη, να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την καλοσύνη που είχατε να μας αναφέρετε κάποια λόγια. Σας εύχομαι καλή συνέχεια, γιατί αυτό ήταν και το τελευταίο παιχνίδι της ΕΘΑ όσον αφορά την αγωνιστική περίοδο που διανύουμε. Και βέβαια να ευχηθούμε και να σας έχουμε και εδώ στην Κύπρο ξανά και του χρόνου και βέβαια να έχουμε και ένα κανονικό πρωτάθλημα. Αυτό είναι πάνω απ' όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους, με υγεία. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.